Λοιπόν, ερχόμαστε στο τραπέζι μας και έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να έχουμε κοντά μας έγκριτο χειρουργό οφθαλμίατρο, τον κύριο Αναστάσιο Κανελόπουλο. Τι κάνετε, γεια σας. Καλά, εσείς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είστε από τους ανθρώπους που χαίρομαι να κουβεντιάζω, διότι φέρνετε κοντά στα μέτρα του ανθρώπου που έχει ανάγκη να καταλάβει τα ιατρικά δεδομένα. Και αυτό είναι πολύ βασικό και πολύ σημαντικό. Ένα ζήτημα τώρα που έρχεται στις μέρες μας μέσω της ανάπτυξης της τεχνολογίας είναι το ότι κάθε μικρός, μεσαίος ή και μεγαλύτερος άνθρωπος έχει αποκτήσει την ανάγκη να έχει στα χέρια του μια έξυπνη συσκευή, όπως τη λέμε. Αυτό κατά πόσο είναι επιβαρυντικό για τα μάτια του? Είναι πολύ μεγάλος τομέας, ο οποίος ερευνάται διεξοδικά, καθώς δεν έχουμε δυστυχώς στο συγκεκριμένο θέμα πολλά χρόνια εμπειρίας και control μελέτες, όπως λέμε εμείς στην ιατρική. Ναι. Να έχεις μια ομάδα ατόμων που δεν χρησιμοποιούν και μια ομάδα που χρησιμοποιούν. Συγκριτικός έλεγχος δηλαδή. Ακριβώς, συγκριτικός έλεγχος. Ναι. Σίγουρα η πληροφορία, η γνώση και η ενημέρωση θα είναι μέσα από αυτά τα μέσα στο μέλλον, γιατί καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι γίνεται πολύ πιο προσιτή σε όλους. Οπότε θα πρέπει μάλλον εμείς να προσαρμοστούμε με τη χρήση αυτών των έξυπνων συσκευών. Πιστεύω ότι εδώ από πλευράς οφθαλμολογικής δεν έχουμε κάποιους πολύ σημαντικούς κινδύνους. Σίγουρα έχουμε μια συνεχή χρήση της προσαρμογής μας, δηλαδή εστιάζουμε κυρίως στο κοντά. Έχουμε πολλά ερεθίσματα. Η ακτινοβολία που είχαν οι παλιότερες οθόνες, η άμεση ακτινοβολία έχει μειωθεί δραματικά με τις καινούριες επίπεδες οθόνες και ειδικά τις LED. Τώρα όσον αφορά τα παιδιά, τίθονται κάποια θέματα ιδιαίτερα όσον αφορά κυρίως την γενική ανάπτυξή τους, που απαιτεί όχι μόνο του πώς χρησιμοποιούν τα μάτια τους, αλλά και σε τι περιβάλλον, σε σχέση με το αν παίζουν σε εξωτερικούς χώρους. Υπάρχουν έρευνες που λένε ότι δείχνουν στην κατεύθυνση το ότι η πολύ κοντινή μελέτη σε νεαρά παιδιά μπορεί να προκαλέσει παραπάνω μοιοπία. Δηλαδή, έχω ας πούμε εγώ τώρα, είναι το τάμπλετ αυτό και το έχω εδώ και είμαι παιδί, μου κάνει ζημιά? Δεν έχουμε αποδείξει ότι κάνει ζημιά, αλλά σίγουρα δημιουργεί κόπωση μεγαλύτερη στα μάτια. Υπάρχουν θέματα που συζητούμε με τους φίλους μας, τους παιδιάτρους και τους ορθοπαιδικούς, όσον αφορά τη στάση, δηλαδή πόσο επιβαρύνει το αφιένας, η πλάτη. Και βέβαια κάποιος πρέπει να σκεφτεί στην αρμονική ανάπτυξη του παιδιού, αν 5 ώρες την ημέρα μπροστά από ένα iPad ή ένα οποιοδήποτε tablet ή ένα κινητό μπορούν να συγκριθούν με 3 ώρες παιχνίδι σε υπαίθριο χώρο. Νομίζω δεν συγκρίνονται σε καμία περίπτωση. Σίγουρα όλα αυτά πρέπει να ληφθούν υπόψη. Εμείς ξέρουμε, τα αντικειμενικά στοιχεία που ξέρουμε είναι ότι όταν χρησιμοποιούμε οθόνες, είτε έξυπνα τηλέφωνα είτε ταμπλέτες, ανοιγοκλίνουμε τα μάτια μας λιγότερο. Ναι. Αυτό είναι κακό. Αυτό είναι κακό γιατί στεγνώνει περισσότερο τα μάτια μας. Έχουμε ακτινοβολία έστω και μικρή από αυτά τα μέσα, η οποία δεν δείχνει ότι είναι ιδιαίτερα επικίνδυνη. Σίγουρα η πολύ ωρή χρήση, κάποιος που περνά 8 ώρες ασταμάτητα μπροστά σε ένα υπολογιστή, πρέπει να συγκριθεί με κάποιον που περπατά ασταμάτητα 8 ώρες. Απορροφητικά γυαλιά θα μπορούσαν να βοηθήσουν ή δεν κάνουν τίποτα? Υπάρχουν θεωρίες που λένε ότι γυαλιά τα οποία έχουν ειδικό φίλτρο πάνω τους για την αντανάκλαση και ίσως και φίλτρα για το μπλε μέρος της ορατής ακτινοβολίας μπορούν να ελαφρύνουν το ενεργειακό, την ενέργεια που περνά στο μάτι του καθενός ατόμου. Έχουμε δει πολλές μελέτες και κυρίως από κινησιολόγους ότι κάποια μικρά διαλύματα ανά ώρα, ώστε να αποσπόμαστε από αυτήν την συνεχή προσαρμογή, βοηθούν πάρα πολύ. Αλλά νομίζω ότι αν μιλάμε ιδιαίτερα για τα παιδιά, πρέπει να χρησιμοποιηθεί μια παν μέτρον άριστο. Ένα γενικό μέτρο, γιατί σίγουρα θέλουμε τα παιδιά μας να είναι ενήμερα και επίκαιρα, αλλά από την άλλη πλευρά δεν θέλουμε να είναι μονόπλευρα ανεπτυγμένα. Να ρωτήσω κάτι άλλο, το πάμε στο διάλειμμα. Λίγο αξίζει να το πούμε, να το ακούσουν οι τηλεθεατές μας. Εγώ θυμάμαι παλιά σαν παιδί που μου έλεγαν οι γονείς μου: μην κάθεσαι κοντά στην τηλεόραση αφενός, και αφετέρου μην βλέπεις τηλεόραση μέσα σε σκοτεινό δωμάτιο. Παίζει ρόλο το τι φωτισμός υπάρχει όταν έχουμε μία συσκευή παραγωγής φωτός? Νομίζω ότι το φως που είναι γύρω από την εικόνα που έχουμε, είτε αυτό είναι ένα βιβλίο, την ώρα που διαβάζουμε, είτε αυτό είναι μια οθόνη υπολογιστή ή μια ταμπλέτα, είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να είναι ξεκούραστη η αντίθεση, είτε η τηλεόραση ακόμα. Δεν ενδείκνυται να βλέπουμε τηλεόραση σε πολύ σκοτεινές, εντελώς σκοτεινές. Άρα πρέπει να υπάρχει ένα λαμπατέρα, ας πούμε, μια πηγή φωτός άλλη. Πρέπει να υπάρχει μια πηγή φωτός, να υπάρχει μια αρμονική αντίθεση μεταξύ της εικόνας που βλέπουμε και του περιβάλλοντος γύρω από την εικόνα.
και πάλι και εκεί ένα μέτρο του πόση ώρα και πώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την πηγή. Επειδή έχουμε δει πρόσφατες δημοσιεύσεις για το αν αυτή η χρήση προδιαθέτει σε εκφύλιση οχράς, σε μια χώρα, συμβαίνει, αλλά σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, εγώ σαν οφθαλμίατρος, και πιστεύω ότι συμφωνούν και οι περισσότεροι συνάδελφοι, θα γυρνούσα περισσότερη την προσοχή μου στον ήλιο. Είναι πιο επικίνδυνος ο ήλιος, δηλαδή το να βγαίνουμε και να κυκλοφορούμε χωρίς γυαλιά ηλίου. Ακριβώς. Είναι η εποχή που πρέπει να σκεφτόμαστε σωστά αντιλιακά, ειδικά για το δέρμα γύρω από τα μάτια, σωστά γυαλιά ηλίου. Ναι. Να μιλήσουμε τον οπτικό μας. Θέλουμε να είμαστε πολύ προσεκτικοί με τα υλικά που αγοράζουμε από το δρόμο, από το περίπτερο, από το πλανόδιο. Πολλές φορές παγιδευόμαστε στο ότι αν ένα ζευγάρι γυαλιά κόβει μέρος του φωτός που βλέπουμε, ότι είναι και καλά για το μάτι. Δεν συμβαίνει αναγκαστικά. Πρέπει να κόβει αποδεδειγμένα τις περιόδους ακτινοβολίας. Αν δεν τις κόβει, τι συμβαίνει? Αν δεν τις κόβει, όχι μόνο δεν μας προστατεύει, αλλά είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Γιατί σε χαμηλότερες συνθήκες φωτός η κόρη του ματιού μας ανοίγει, μοιάζει με σκοτάδι, ανοίγει η κόρη μας, και αν δεν υπάρχει φίλτρο για τις περιόδους ακτινοβολίας, έχουμε περισσότερη ακτινοβολία να περνάει μέσα στο φακό του ματιού και στον αμφιλιστροειδή από ότι αν δεν φορούσε αυτό το παιδί καθόλου γυαλιά. Μάλιστα. Άρα ξεγελά. Ακριβώς. Και κάνει κακό αντί να κάνει καλό. Ακριβώς. Μάλιστα. Εγώ κρατώ από αυτά που είπατε ότι σαφέστατα με μέτρο για όλους τους υπόλοιπους λόγους που αντιλαμβανόμαστε η χρήση των συσκευών που βλέπουμε και στα πλάνα μας. Σε ό,τι αφορά όμως τα μάτια, δεν υπάρχει ακόμη ο συγκριτικός έλεγχος που να δείχνει αν κάνουν μεγάλο κακό και πόσο μεγάλο είναι αυτό το κακό. Άρα και πάλι χρειαζόμαστε μία φιδό μέχρι να υπάρξουν οι έλεγχοι. Σωστά. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Θα τα ξαναπούμε.